Δεν είναι από τα βίντεο που συνηθίζω να ανεβάζω, αλλά γενικά είμαι σε μια φάση της ζωής μου που έτσι κι αλλιώς είμαι ομή, να σου πω την αλήθεια, αλλά πλέον είμαι διπλά ομή σε αυτά που θέλω να πω και θα το πω έτσι ακριβώς όπως το σκέφτομαι. Δεν οφείλεις να εξηγείς σε κανέναν την εξέλιξη της προσωπικής σου ζωής. Δηλαδή, είσαι πάρα πολύ καιρό single και έχεις μια καινούργια σχέση, δεν οφείλεις να το πεις στον περίγυρό σου, αν αυτό δεν θέλεις. Εγώ, ας πούμε, είμαι ένας άνθρωπος που είμαι πάρα πολύ κρυψίνος και γουστάρω που είμαι κρυψίνος. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος μόλις παντρεύτηκε και δεν είσαι στη φάση να κάνεις μωρό. Δεν οφείλεις να εξηγήσεις τον περίγυρό σου πότε θα κάνεις παιδί. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος μόλις πήρε το πτυχίο του. Δεν οφείλεις να εξηγήσεις τον περιγυρό σου αν θέλεις να πάρεις έναν χρόνο κενό και να πας διακοπές γιατί γουστάρεις και γιατί έχεις τα λεφτά. Πότε θα βρεις δουλειά. Δεν οφείλεις να εξηγήσεις τίποτα σε κανέναν. Η ζωή σου είναι δική σου ζωή. Δεν αφορά κανέναν. Εν τω μεταξύ από τα φώτα εδώ πέρα φαίνεται σαν να έχω face painting. Αλήθεια στο λέω, μην καταπιέζεσαι με πράγματα τα οποία δεν θέλεις να εξηγήσεις. Δεν οφείλεις σε κανένα συγγενή σου να πεις τι συμβαίνει στη ζωή σου. Δεν οφείλεις σε κανέναν φίλο σου να πεις την εξέλιξη της οποιαδήποτε σχέσης σου. Δεν οφείλεις τίποτα. Αν θέλεις να μοιράζεσαι είναι άλλο κομμάτι. Αν όμως είσαι ένας άνθρωπος που δεν σ' αρέσει πάρα πολύ να δίνεις πληροφορίες, πίστεψέ με, θα βρεις ανθρώπους οι οποίοι θα σ' αγαπάνε γι' αυτό ακριβώς. Η προσωπική ζωή ονομάζεται προσωπική γιατί έχει ένα στόχο να παραμείνει προσωπική και να κρατάς πράγματα για να τα ζεις εσύ. Ζήσε πράγματα για σένα. Δεν οφείλεις να τα μοιραστείς με κανέναν.